Επειδή ο Άγιος Βασίλης δεν σου έφερε για φέτος δώρο τα Χριστούγεννα, έλα να σου δείξω 2 χειροποίητα ντεκόρ για το χριστουγεννιάτικο σου δέντρο. Ας ξεκινήσουμε με το δέντρο των πραγματικών ευχών. Αρχικά παίρνουμε κανελίτσες, 4 κατά προτίμηση, σε ισομετρική απόσταση μεταξύ τους και στη συνέχεια δίνουμε σπάγκο ανάμεσά τους και κάνουμε κόμπο στην άκρη ώστε να μπορέσουμε να το δέσουμε. Μετά παίρνουμε τους αστεροειδείς γλυκάνισους και αρχίζουμε και τους κολλάμε σαν μικρά αστεράκια στις γωνίες λίγο προς τα μέσα. Και μετά παίρνουμε και αποξηραμένα πορτοκάλια και τα κολλάμε πάνω στις κανελίτσες. Στη συνέχεια ερχόμαστε στο στολίδι κανέλας. Παίρνουμε 2 μικρότερες κανελίτσες, ώστε να μπορέσουμε να στηρίξουμε την μεγαλύτερη από πίσω. Δένουμε σε φιόγκο την άλλη κορδελίτσα, μία μικρή περίδεση στο πάνω μέρος. Πάλι σε φιόγκάκι. Αν θέλουμε, μπορούμε να κάνουμε κι άλλο δέσιμο, δεν υπάρχει πρόβλημα. Και έτσι, μετά μπορούμε να το κλείσουμε και στο πάνω μέρος, να το κάνουμε στο ίδιο, το αφήνουμε έτσι για έναν απλό στολισμό. Νομίζω ότι τελειώσαμε. Όχι. Σου έχω και ένα τρίτο μπόνους. Είναι το πορτοκαλάκι και γύρω-γύρω γαριφαλάκια για να μπορέσεις να κάνεις ένα πολύ ωραίο χριστουγεννιάτικο στολισμό. Μπορείς είτε περιμετρικά, είτε με αυτόν εδώ τον τρόπο. Πολλοί τρόποι να το κάνεις όπως θέλεις εσύ. Είναι και πάρα πολύ αρωματικό για το χώρο σου. Όλα αυτά τα προϊόντα μπορεί να τα βρεις είτε στην ιστοσελίδα μας το pavlavalsamo.gr είτε στο φυσικό μας κατάστημα Αθηνά 42 στο κέντρο της Αθήνας.